Λοιπόν, παιδιά, θα σας δείξουμε τώρα που ήμασταν πριν λίγο. Παιδιά, σκύλαρες. Αλλά εμείς δεν θα συνεπιστούμε, θα δούμε αυτό εκεί κάτω. Εκεί κάτω. Βλέπετε. Εντάξει, εκεί κάτω. Εκεί ήμασταν Μια μεγάλη περιπέτεια, φίλοι μου. χαθήκαμε και ο Χάρης μας βοήθησε να βρούμε την έξοδο. Αυτός εδώ μας βοήθησε να βρούμε την έξοδο. Εγώ βρήκα αυτό το πράγμα. Βρήκε εγώ. Εγώ, όπως πάντα, ήμουν ο πρώτος που μπαίνω. Εγώ πιο θάλιος. Έσπασε την πόρτα να μπει μέσα. Εκεί πάνω τίποτα δεν έκανε. Εγώ είμαι άξιος. Εσύ, αυτός που δεν έκανε πάλι τίποτα. Εγώ ο Χάρης Χιόγκες κάνω όλη τη δουλειά. Εγώ ήμουν ο πιο θαλάσσιος γιατί έμπαινα αυτός μέσα. Μπορεί να υπήρχε και κάτι επικίνδυνο. Μπορεί να υπήρχε λυσσασμένο σκυλί, λύκος. Μπορεί να υπήρχε καμιά αρκούδα. Από δικόματα. Μπορεί. Ναι. Εμείς που πήγαμε με τη Θα Σούλα. σας τα δείξω. Κοιτάξτε, να σας δείξω. Εμείς που πήγαμε με την αδερφή μας εκεί. Έρχεται εδώ κρύα.